Ούτε τα λέω νομίζεις ακούγομαι, μερούλα μου. Τι να εισακουστώ. Η κάθε εφηβεία είναι καλή. Είναι καλή. Με τις κόντρες μας απίστευτα. Άσπρο εγώ, μαύρο εκείνη. Τώρα πια το έχω πιάσει λίγο και της λέω: αχ, αγάπη μου, τι ωραίο είναι αυτό που φοράς, και το βγάζει. Όταν δεν μ' αρέσει κάτι, θα της πω τι ωραίο είναι που φοράς. Κατάλαβες. Κάνω το αντίθετο. Τώρα ευτυχώς πρωί είναι στο σχολείο, δεν θα μ' ακούσει. Έχει φωνή. Τραγουδάει δηλαδή. Μια χαρά τραγουδάει. Και πού θες να ξέρω αν τραγουδάει, αφού αυτά που τραγουδάει είναι τραπ. Η τραπ δεν χρειάζεται να τραγουδάς για να τραγουδήσεις. Άμα μιλάς, μια φορά μιλάς και μελωδικά. Τα λέει, τέλος πάντων, αυτή είναι η μουσική της εποχής. Τις χορεύουνε, κάνουν αυτά. Σας παρακαλώ, παιδιά, τουλάχιστον στα TikTok μην λέτε αυτά που βρίζουνε. Προσπαθώ κι εγώ και άλλες μανούλες. Ναι, βέβαια. Είναι σημεία των καιρών κι αυτά. Είναι σημεία των καιρών. Δεν τρέχει τίποτα. Η κάθε γενιά έχει τα δικά της. Εμείς είχαμε το Γκαρδέλα, που εκεί που οι άλλοι ακούγανε, ας πούμε, την Γαλάνη, τη Μούσκουρη, τον Μπάριο. Εμείς καμιά φορά στα παρτάκια μας λέγαμε τα πρόστιχα, τα μαύρα, τα εσώρουχα σου, και λέγαμε και περνάγαμε μια χαρά. Και δεν πάθαμε τίποτα. Φαντάσου τώρα, βέβαια, μετά από τόσα χρόνια, πώς έχει καταλήξει η κοινωνία που βρίζουν στα τραγούδια, πόσο γλυκό και χαριτωμένο σου φάνηκε αυτό το τραγούδι του Καρβέλα που είπα τώρα. Πόσο αγνή φαίνεται αυτή η πλάκα μπροστά στις βομολογίες που ακούμε σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Σε λατρεύω και εγώ και το ξέρεις. Και αυτός είναι ο λόγος που σου μιλάω. Γιατί, ρε παιδιά, είναι φίλοι μου, γι' αυτό.